Τα πουλιά που ρωτούσαν. Στη Γαλλία, την εποχή που οι άνθρωποι ύψωσαν τη φωνή τους για ελευθερία, ζούσε ένας σοφός, ο Εκλερέρ. Ο Εκλερέρ είχε ένα φίλο από την Ιαπωνία, το Χιντέκι, ο οποίος του μάθαινε να φτιάχνει πουλιά από χαρτί. Κάθε μέρα λοιπόν ο Εκλερέρ έπαιρνε κομμάτια από χαρτί και έφτιαχνε χάρτινα πουλιά. Όταν η επιθυμία των ανθρώπων για ελευθερία μεγάλωσε πολύ, αποφάσισε να γράψει τη λέξη ελευθερία πάνω στα πουλιά. Τα πουλιά μέρα με τη μέρα γινόταν όλο και πιο πολλά. Ώσπου το δωμάτιο γέμισε με πουλιά. Τότε ο Εκλερέρ άνοιξε το παράθυρο και έκανε μία ευχή. Να φτάσουν τα πουλιά εκεί που οι άνθρωποι χρειάζονται ομούτ. Τα χάρτινα πουλιά μαζί με τη λέξη ελευθερία πέταξαν πάνω από χώρες και πόλεις σκοτεινές, εκεί όπου οι άνθρωποι αγωνίζονταν για το δίκαιο. Ταξιδεύοντας προς τον νότο, έφτασαν πάνω από την Ελλάδα. Κοιτάζοντας χαμηλά, είδαν ότι τη σκέβαζε το σκοτάδι και οι άνθρωποι ήταν δυστυχισμένοι. Τότε τα πουλιά άρχισαν να κατεβαίνουν κάτω στη γη και να συναντούν ανθρώπους. Ένα πουλί μπήκε μέσα σε μια σκοτεινή εκκλησία. Εκεί είδε έναν παπά και παιδιά καθισμένα γύρω του. Πλησίασε ένα παιδί και το ρώτησε «Τι χαλεύεις να σου χαρίσω?» Και το παιδί απάντησε «Άσε με ελεύθερο να πηγαίνω σχολείο και να μαθαίνω να διαβάζω». Ένα άλλο πουλί είδε από ψηλά σε ένα μονοπάτι μέσα στο δάσος μια οικογένεια να προχωράει. Πέταξε χαμηλά και ρώτησε ένα παιδί που κρατούσε του μπερλέκι «Τι χαλεύεις να σου χαρίσω?» Τότε το παιδί απάντησε «Άσε με ελεύθερο να πηγαίνω στα πανηγύρια και να παίζω μουσική». Ένα τρίτο πουλί είδε ένα ανοιχτό παράθυρο και μπήκε μέσα σε ένα σπίτι γεμάτο με ανθρώπους. Πλησίασε τότε ένα κοριτσάκι και το ρώτησε «Τι χαλεύεις να σου χαρίσω?» Και το κοριτσάκι απάντησε «Άσε με ελεύθερη να γιορτάζω μαζί με τους γονείς, τους φίλους, τα ξαδέρφια και τους θείους μου». Κάποιο άλλο πουλί άκουσε σιγανή μουσική και είδε ανθρώπους σε ένα φίλτ. Πλησίασε τότε ένα κορίτσι που βρισκόταν πιασμένο σε έναν κύκλο και το ρώτησε «Τι χαλεύεις να σου χαρίσω?» Το κορίτσι τότε απάντησε «Άσε με ελεύθερη να χορεύω σε γάμους και γιορτές». Ένα άλλο πουλί κατευθύνθηκε στην ακροθαλασσιά, όπου δίπλα σε μία λότκα βρισκόταν ένας ναυτικός και ένα παιδί. Πλησίασε το παιδί και το ρώτησε «Τι χαλεύεις να σου χαρίσω?» Το παιδί με έναν αναστεναγμό απάντησε «Άσε με ελεύθερο να ταξιδεύω στις θάλασσες, να επισκέπτομαι νησιά και να ψαρεύω καρχαρίες». Μετά από το μεγάλο τους ταξίδι, τα πουλιά γύρισαν πίσω στη Γαλλία και μπήκαν στο σπίτι του Εκλερέρ από το ανοιχτό παράθυρο. Όταν τα είδε ο Εκλερέρ, τα ρώτησε «Πού είχατε πάει?» Και εκείνα απάντησαν «Πήγαμε και δώσαμε ομούτ, δηλαδή ελπίδα, στους ανθρώπους για να παλέψουν για την ελευθερία τους».